διότι τα νούμερα αυτά που ακούστηκαν δεν έχουν καμία απολύτως σχέση, αλλά και τα νούμερα αυτά που παρουσίασαν εκεί δεν είναι μόνο το κομμάτι το εγγυημένο, αυτό που δίνει δώρο ουσιαστικά η FIBA στη διοργάνωση. Έλειπαν οτιδήποτε άλλο που έχει σχέση με business, το οποίο θα μοιραστεί μετά σε όλες τις ομάδες. Η γενική εικόνα σας ικανοποίησε? Θα πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι ο Άρης θα είναι στο Champions League της επόμενης σεζόν? Θα μπορούσα να φανταστώ. Βασικά πρέπει να πούμε ναι σε αυτό. Αυτή τη στιγμή όπως προχωράει και όλα αυτά που έχουν στεθεί, ναι. Τα πράγματα πάντα αλλάζουν, ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά η FIBA έχει κάνει μια τόσο μεγάλη επένδυση στους τελευταίους 18 μήνες. Πέρσι ναι, δεν ήταν έτοιμη. Που δεν μπορώ να φανταστώ τι θα μπορούσε να γίνει ώστε να μην ξεκινήσει κανένα. Κύριε Ρασκάρη, παρατηρείτε.